Μαρία, απογευματινή βολτούλα. Έχουμε έρθει στο χωριό Βάμος, το οποίο πού βρίσκεται? Βρίσκεται στο νομό Χανίων, είναι 35 χιλιόμετρα από τα Χανιά και 25 από το Ρέθυμνο, δηλαδή είναι κάπου ανάμεσα. Αξίζει μια επίσκεψη, είναι πάρα πολύ γραφικό. Ο Βάμος είναι χωριό και έδρα της ομώνυμης κοινότητας του Δήμου Αποκορώνου στην Περιφερειακή Ενότητα Χανίων της Κρήτης. Σύμφωνα με την απογραφή του 2011, έχει 706 κατοίκους. Το χωριό είναι κτισμένο σε πλαγιά σε υψόμετρο 190 περίπου μέτρων. Στο χωριό υπάρχει κέντρο υγείας, ειρηνοδικείο, σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, τράπεζα και πλήθος καταστημάτων. Ο γραφικός οικισμός έχει αναπτυχθεί τουριστικά τα τελευταία χρόνια, διατηρώντας όμως την πλούσια αρχιτεκτονική κληρονομιά με τα καλοδιατηρημένα κτίρια, τις όμορφες γειτονιές και τους κήπους. Στο χωριό συναντάμε τον παλιό παραδοσιακό πέτρινο δρόμο, κατά μήκος του οποίου βρίσκεται η παλιά γειτονιά με τα κτίρια. Τα σπίτια του χωριού χωρίζονταν σε μικρά και μεγάλα πολυτελή, τα καμαρόσπιτα ή τα κονάκια όπως τα ονόμαζαν διαφορετικά. Κοινό χαρακτηριστικό τους είναι τα ντόπια υλικά κατασκευής και η παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Όμως πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Είναι πάρα πολύ όμορφο χωριό, πολύ προσεγμένο, πολύ καθαρό, με πολλά αρχοντικά σπίτια και έχει μια ιδιαιτερότητα εδώ το χωριό. Δεν ξέρω κατά πόσοι από εσάς βλέπατε τη σειρά Σασμός. Εδώ πέρα έχουν γυριστεί πολλές σκηνές από τη σειρά. Συγκεκριμένα εδώ βλέπετε την εκκλησία, όπου έχουν γυριστεί αρκετές από τις σκηνές της σειράς. Επίσης στο χωριό συναντήσαμε και μια έκθεση παλιών μοτοσικλετών, μοτοποδηλάτων και ποδηλάτων, η οποία διαθέτει τουλάχιστον 30 μοτοσικλέτες, με τις παλαιότερες να είναι από τη δεκαετία του 1940. Η πιο παλιά είναι μοντέλο του 1941 και η πιο νέα μοντέλο του 1985. Μαρία, έχουμε έρθει σε άλλο ένα όμορφο χωριό της Κρήτης, το οποίο ποιο είναι? Ένα ιδιαίτερο χωριό. Ακριβώς. Είναι οι Μαργαρίτες, οι οποίες φημίζονται για τα κεραμικά τους. Όπου να γυρίσετε το βλέμμα σας θα δείτε κεραμικά. Επίσης, εδώ η περιοχή, όπως διαβάζω εδώ πέρα, αποτελεί το μεγαλύτερο κέντρο αγκιοπλαστικής στη Δυτική Κρήτη και ένα από τα μεγαλύτερα στην Ελλάδα. Οι Μαργαρίτες είναι χωριό και έδρα της ομώνυμης τοπικής κοινότητας του Δήμου Μιλοποτάμου στην Περιφερειακή Ενότητα Ρεθύμνης της Κρήτης. Βρίσκεται σε απόσταση 27 χιλιόμετρων από το Ρέθυμνο σε υψόμετρο 300 μέτρων. Το χωριό Μαργαρίτες ονομάστηκε έτσι από τη λέξη μαγαρικά, που στα βυζαντινά χρόνια σήμαινε πύληνα. Κάποιοι άλλοι ωστόσο υποστηρίζουν ότι ονομάστηκε έτσι από τις πολλές μαργαρίτες που φυτρώνουν στην περιοχή. Σε μια τρίτη εκδοχή, οι Μαργαρίτες πήραν το όνομά τους από κάποια βασίλισσα της Ελεύθερνας
τη Μαργαρίτα, που εντυπωσιάστηκε τόσο από την ομορφιά του τόπου που πούλησε τα ακριβά της κοσμήματα έτσι ώστε να γίνει εκεί χωριό με το όνομά της. Η ιστορία των Μαργαριτών περνάει από τη Βυζαντινή εποχή, την Κρητική Αναγέννηση, φτάνει στην εποχή της Τουρκοκρατίας και συνεχίζει μέχρι σήμερα. Το 1332 οι ενετοί της καίνε γιατί οι κάτοικοι αρνήθηκαν τη βαριά φορολογία. Αργότερα συμμετείχαν στην επανάσταση των αδελφών Καλέργη και με την Κρητική Αναγέννηση στολίστηκαν με βίλες, οικόσιμα, αρχοντικά και όμορφες εκκλησίες, όπως ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, που στον αυλό γυρό της εκκλησίας είναι θαμμένη νεκρή του Αρκαδίου, καθώς και η εκκλησία του Αγίου Νικολάου με την αντιγραφή του κομπαναριού της ιστορικής Μονής Αρκαδίου. Το χωριό θα γίνει έδρα του Υπεραστατικού Συμβολίου κατά το 1829 έως 1830. Εκεί θα γεννηθεί και ο μετέπειτα ηγούμενος της Μονής Αρκαδίου, Γαβριήλ Μαρινάκης, ο πρωταγωνιστής της ανατείναξης του μοναστηριού. Οι Μαργαρίτες είναι ένα πολύχρωμο χωριό, γνωστό και ως το χωριό των Πιθαράδων, μιας και η αγκιοπλαστική παράδοσή τους είναι εμφανής σε κάθε γωνιά του οικισμού. Στις Μαργαρίτες, ο επισκέπτης περπατά σε πλακόστρωτα δρομάκια με μεγάλες πύρινες γλάστρες, τις περίφημες μαργαριτσανές τάμνες, ενώ έξω από κάθε σπίτι βλέπει κανείς κεραμικά κρεμασμένα στους τοίχους και πιθάρια που κοσμούν τους ανθοστολισμένους κήπους. Η τέχνη του πυλού είναι το σήμα κατά τεθέν του χωριού και τουλάχιστον 16 εργαστήρια ασχολούνται με μοντέρνες αλλά και παραδοσιακές κατασκευές. Άλλο ένα παραδοσιακό χωριό του νομού Ρεθύμνου και της Κρήτης γενικότερα είναι το χωριό Μαρουλάς που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Είναι ένα παραδοσιακό χωριό με πολύ όμορφα κτίρια, με ιδιαίτερη αρχιτεκτονική. Εδώ το κύριο αξιοθέατο, πέρα από την υπέροχη θέα που έχει προς το Ρέθυμνο, είναι οι δύο ενετικοί πύργοι που σώζονται. Ο ένας είναι σε πολύ καλή κατάσταση, είναι αναπολεωμένος, ο άλλος όμως έχει κάποιες φθορές, παρόλα αυτά όμως είναι αρκετά όμορφος. Ο Μαρουλάς βρίσκεται νοτιοανατολικά του Ρεθύμνου σε απόσταση 10 χιλιόμετρων από την πόλη και είναι κτισμένο στην κορυφή ενός λόφου σε υψόμετρο 240 μέτρων. Είναι παραδοσιακό χωριό, έχει χαρακτηριστεί διατηρητέος οικισμός και παραδοσιακός οικισμός μέσης πολιτιστικής αξίας, στο οποίο διασώζεται έντονα το βενετσιάνικο χρώμα. Όταν βρεθείτε στο χωριό, θα ταξιδέψετε πίσω στο χρόνο. Θα περπατήσετε τα στενά δρομάκια και θα περάσετε κάτω από τις καμάρες, τις αψιδωτές πόρτες, τις πορτάρες όπως λέγονται, που σύμφωνα με το θρύλο του χωριού ήταν 12 και αντιστοιχούσαν στα 12 αρχοντόσπιτα του οικισμού. Σύμφωνα με την παράδοση, το χωριό πήρε το όνομά του από τη βοσκοπούλα Μαρούλη, που βόσκοντας τα πρόβατά της στην περιοχή, βρήκε μια πηγή με χωνευτικό δροσερό νερό. Η πηγή αυτή υπάρχει στο χωριό από τη Βενετοκρατία.
Την περίοδο της Ενδοκρατίας χτίστηκαν 2 πύργοι που σώζονται μέχρι σήμερα και άλλα κτίρια με πολεμίστρες, ενώ υπάρχουν διάφορα οικόσιμα στις εξωτερικές πόρτες των κτιρίων. Το 1630 εγκαταστάθηκαν στο Μαρουλά Τούρκοι που χρησιμοποίησαν ως φρουραρχία τους 2 ενωτικούς πύργους. Μπορεί επίσης κανείς να δει το ηλεοτριβείο, τις μεγάλες καμαρωτές πόρτες των βενετσιάνικων αρχοντόσπιτων, τα στενά δρομάκια και τις καμάρες. Το 1996 ο πύργος εξαγοράστηκε από την κοινότητα Μαρουλά και αναστηλώθηκε. Ο μεγάλος πύργος είναι το σήμα κατά τεθέν του χωριού, καθώς φαίνεται από μεγάλη απόσταση και έχει οπτική επαφή με τη Φορτέτζα Ρεθύμνου. Είχε αμυντικό χαρακτήρα, ίσως όμως και ήταν κατοικία του τοπικού άρχοντα.